Είμαστε στην κακή βίγλα της Σαλαμίνας. Εδώ μπορείτε να δείτε ανοίξτε το βουνό το πλάνο όσο που μπορείτε η κάμερα να ανοίξει από το τα πλάνο. σκουπίδια, από τα ξερά χόρτα και τα κλαδιά από τους καθαρισμούς οικοπαίδων και όχι μόνο. Βλέπετε στρώματα, βλέπετε καναπέδες, καρέκλες, έπιπλα, παπούτσια και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Κάμερα για να δούμε το συνολικό τοπίο. Δήμητρα, να ανοίξει παρακαλώ ναι, σας δείχνουμε εδώ τώρα την όσο εικόνα. μπορεί ο συνάδελφος. Να ανοίξει κάπως η εικόνα. Έχουν λοιπόν συσσωρευτεί πάρα πολλά σκουπίδια που είναι παρατημένα εδώ και μέρες έως και μήνες, όπως μας ενημερώνουν οι κάτοικοι, τα οποία πέρα από πηγή μόλυνσης αποτελούν και αιστείες πυρκαγιάς φυσικά. Αν μπορείτε λίγο την επιστροφή να μου φτιάξετε, να μην με ακούω. Εμείς να σας πω ότι κάνουμε οδηπορικό στη Σαλαμίνα και από όποιο σημείο και αν περάσαμε βρήκαμε παρόμοια κατάσταση. Στα Αμπελάκια, στο Πέρανη, στο Εάντιο, στη Γιάλα, στην κακή βίγλα που είμαστε τώρα, παντού έχει σκουπίδια. Μισό λεπτό. Οι κάτοικοι της Σαλαμίνας είναι εξαγριωμένοι. Ναι, να ρωτήσω απλά κάτι, Δήμητρα, για να το καταλάβουμε. Βεβαίως. Αυτό εδώ που βλέπουμε λοιπόν είναι ένας συνδυασμός. Οι μεν που έχουν πάρει τα οικοκυρικά και τα έχουν πετάξει εκεί και τα βλέπουμε, οι δε που έχουν καθαρίσει τα οικόπεδά τους με τους γνωστούς καθαρισμούς που έγιναν μέσα στο καλοκαίρι και τα έχουν αφήσει εκεί. Είναι παράνομο και το ένα και το άλλο. Έτσι, και να πούμε κιόλας ότι φέτος το θετικό είναι ότι ξεκίνησαν να καθαρίζουν τα οικόπεδά τους, αλλά τα κλαδέματα τα παρατάνε στην άκρη και συσσωρεύονται. Σύμφωνα με τους μόνιμους κατοίκους, δεν γίνεται σωστή διαχείριση της κατάστασης από το Δήμο. Να πούμε όμως ότι πέρα από την ανεπάρκεια οποιοδήποτε Δήμου, ευθύνη έχουν και οι πολίτες. Καθώς τα σκουπίδια από τους καθαρισμούς των οικοπαίδων πρέπει να τα μεταφέρουν οι ίδιοι κάτοικοι στο σκοπευτήριο στο κέντρο της Σαλαμίνας, σε έναν παλιό χώρο που έχει αδειοδοτηθεί από το δασαρχείο για προσωρινή εναπόθεση των σκουπιδιών. Όμως οι περισσότεροι αδιαφορούν και δεν τα μεταφέρουν εκεί, τα αφήνουν όπου βρουν. Κάποιοι μπορεί να μην έχουν αυτοκίνητο, πόσο μάλλον οι παππούδες και οι γιαγιάδες, άλλοι δεν θέλουν να κάψουν βενζίνη. Έχει να κάνει λοιπόν και με το ενδιαφέρον και το σεβασμό που έχουν απέναντι στην περιοχή τους. Όσον αφορά όμως στους καναπέδες και στα στρώματα, κανονικά πρέπει οι πολίτες να επικοινωνούν με το Δήμο για να πάει να τα πάρει. Να σας πω κιόλας ότι η Σαλαμίνα έχει 60.000 μόνιμους κατοίκους και το καλοκαίρι γίνονται 250.000 μαζί με τους Μισό λεπτό, να τελειώσει η Δήμητρα. Μισό λεπτό, σας παρακαλώ πολύ, να ανοίξουμε λίγο το πλάνο κι άλλο. Ας ανοίξει ο περατέρ όσο μπορεί. Να ανοίξουμε αν είναι εύκολο το τέρμα, πλάνο που λέμε, μας, τέρμα. να δουν τη συνολική εικόνα, θέλω να κάνω μια μικρή περιγραφή. Η Σαλαμίνα είναι ένα πανέμορφο νησί στο οποίο βυσοδομούμε πρώτα απ' όλα οι μόνιμοι κάτοικοι και μετά όποιος άλλος περνάει. Λίγο σταθερά η κάμερα σας παρακαλώ για να δείξουμε την ομορφιά. Επιμένω, το νησί της Σαλαμίνας είναι ένα πανέμορφο νησί. Κοιτάξτε το φόντο. Είναι ένας πευκόνας, τον οποίο εμείς τον έχουμε μετατρέψει σε χωματερή. Είναι φρίκι. Αν είναι πραγματικά φρίκι. Λίγο στα δεξιά θα δούμε τις καημένες ελιές από πίσω. Πιο πίσω. Τις Δύσμυρες. Ειλικρινά, τόσο ωραίο νησί. Αν μπορούσαμε να πάει η κάμερα που θα πάει κάποια στιγμή, να δείτε και τη θάλασσα ή ακόμη και προς την πλευρά της Αττικής, η θάλασσα είναι πανέμορφη, άλλο αν δίπλα είναι τα διαλυτήρια των πλοίων. Αλλά ειλικρινά, αυτό το νησί Σαλαμίνα, εάν είχε γίνει το σχέδιο Δοξιάδη, όπως είχε μελετηθεί, να υπήρχε σύνδεση με γέφυρα, θα ήταν κάλλη. Ειλικρινά το λέω. Δυστυχώς, η αντίληψη που έχουμε για τη Σαλαμίνα είναι ότι είναι σκουπιδότοπος. Είναι πάρα πολύ κακό το τι κάνουμε σε αυτή την όμορφη μας πατρίδα. Και φανταζόμαστε ότι και ο ίδιος ο Δήμαρχος Σαλαμίνας, φαντάζομαι, θα του μιλήσουμε τώρα, αντιλαμβάνεται πόσο αδικούν αυτές οι εικόνες στο νησί. Ωραία. Και θα πω λοιπόν το εξής τώρα, ότι λέμε για τους Ρωμά, αλλά συγγνώμη, αυτό το γυφταριό οφείλεται σε εμάς, που υποτίθεται ότι εμείς δεν έχουμε σχέση με τους Ρωμά. Δεν θέλω να θίξω τους Ρωμά τώρα. Μα δεν σου είπα πριν ότι ο Ασπρόπυργος δεν ήταν τίποτα μπροστά σε αυτό. Ναι. Εδώ λοιπόν είναι το γυφταριό των οικοκυρέων, κύριε Δήμαρχε. Γεια σας, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Τι είναι λοιπόν αυτό που βλέπουμε, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν μιλάμε για έναν οργανωμένο χώρο αδειοδοτημένο που μπορεί ο καθένας να πάει να πετάξει κάτι. Δυστυχώς τέτοια φαινόμενα, ειδικά φέτος το καλοκαίρι, είχαμε πολλά και ακόμα προσπαθούμε να τα διαχειριστούμε και ακόμα υπάρχουν, όπως αυτά που περιγράφετε τώρα. Το 2011, κύριε Δήμαρχε, με έναν άλλον δήμαρχο που ήταν της πολεμικής αεροπορίας κάποτε, είχαμε κάνει καθαρισμό στο δάσος φανερωμένης, όλοι μαζί μπορούμε, και είχαμε σηκώσει με την Κέρχερ 4 φορτηγά, 5, σε εκείνον τον Πευκόνα δίπλα στη Μονή Φανερωμένης. Προσωπικά εκεί ήμουν. Έκανα και το ρεπεράζ, κάναμε και μαζί με τον κύριο Σπανολιό τον καθαρισμό. Αυτό το καλοκαίρι πήραμε από την ίδια περιοχή που λέτε